Σήμερα η συζήτησή μας έχει να κάνει με ερωτήματα που μάλλον είναι ρητορικά. Το ρούχο κάνει τον άνθρωπο ή ο άνθρωπος το ρούχο? Και γι' αυτό το λόγο έχουμε τον μύστη, τον πλέον ειδικό για την μόδα στην χώρα μας, στην Ελλάδα, τον κύριο Λάκη Γαβαλά. Σε μια ιδιαίτερη ανατρεπτική συζήτηση που θα μιλήσουμε για τη συμβολική του εδήματος. Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. Ο Λάκης Γαβαλάς είναι Έλληνας σχεδιαστής μόδας και επιχειρηματίας στο χώρο της μόδας. Γεννήθηκε στον Πειραιά, στον προφήτη Λία και μεγάλωσε στον Κορυδαλό. Σπούδασε στην Ελληνογαλλική Σχολή Αρένων, Σεν Πολ στον Πειραιά και σε ηλικία 17 ετών ξεκίνησε να εργάζεται ως βοηθός σε κατάστημα που κατασκεύαζε σχολικές τσάντες στο μοναστηράκι. Λέω τι είναι η δουλειά, μου λέει κοίταξε, είναι σχολικές τσάντες, θα τις καθαρίζουμε, βάζουμε τα χαρτιά μέσα, τις βάζουμε στο ζελοφάν. Βάζουμε τα χαρτιά για να φαίνονται. Ναι, να φαίνονται, ξέρεις. Και τις στέλνουμε. Λέμε και ποιοι είναι οι πελάτες, λέει είναι χονδρικοί, μας παίρνουν τηλέφωνο, μας φέρουν και κλείνουμε και στέλνουμε τις παραγγελίες. Εγώ για να κάνω τώρα τη μαγιά μου και τέτοια, για μου έβγαινε το δαιμόνιο το εμπορικό του πατέρα που είχε και έλεγα, κοιτάξτε, αν δεν πάρετε αυτόν τον κωδικό και αυτόν, επειδή εξαντλούνται, δεν θα έχετε. Αντί για 2 πάρτε 3. Το πουλάγες πολύ καλά. Τέλεια θα έλεγα. Παράλληλα, ξεκίνησε μαθήματα μπαλέτου στην ιστορική σχολή της Ραλούς Μάνου. Η δουλειά του στο κατάστημα με τις τσάντες, σε συνδυασμό με την αγάπη του που είχε για τη μόδα, τον οδήγησαν στην Ιταλία. Εκεί συνεργάστηκε στο κρατικό κανάλι Rai ως χορευτής στα σόου της Ραφαέλα Καρά. Η δεκαετία του 70 τον κρατάει στην Ιταλία, αλλά όμως επιστρέφει στην Ελλάδα στις αρχές του 1980 και ανοίγει το πρώτο του κατάστημα στη Ρόδο με ρούχα από ημιεπώνυμες ιταλικές φίρμες που τα πουλούσε σε πολύ καλές τιμές. Το 82 παίρνει την απόφαση και επιχειρεί το πρώτο του κατάστημα στην Αθήνα. Η επιτυχία είναι τεράστια, ιδίως για μια χώρα που βρισκόταν πολύ πίσω για την εποχή στα σχετικά με τη μόδα θέματα. Σταδιακά το κατάστημα μεγαλώνει και προσθέτονται και άλλα, αλλά και περισσότερες διάσημες εταιρείες. Η εταιρεία του κερδίζει όλο και περισσότερο την εμπιστοσύνη τόσο του ελληνικού κοινού όσο και των διεθνών οίκων του εξωτερικού. Στις αρχές του 2000 αντιπροσωπεύει 85 ξένες εταιρείες, το 90% των οποίων ήταν πολυεθνικές. Διαθέτει 850 πελάτες στη χοντρική, 13 καταστήματα και 300 εργαζόμενους. Γιατί, κοίταξε να σου πω, η εταιρεία είχε συμβόλαια 38 και δεν είχε μόνο για την Ελλάδα, είχε για όλα τα Βαλκάνια. Μερικές από τις εταιρείες ήταν να πάμε στα αραβικά μέρη. Το 2003 ξεκίνησε και τη δική του πιο οικονομική νεανική μάρκα, γνωστά με την επωνυμία ΛΑΚ. Αυτός είναι ο δικός μου κόσμος. Αυτόν είχα να κάνω, δηλαδή, και αυτόν είχα να κερδίσω εμπορικά. Δηλαδή ήθελα να φέρω προϊόντα που μας εξευγένιζαν και που αναδείκνυαν ότι και εμείς μπορούμε να τα αξιολογήσουμε και να προχωρήσουμε. Από τα μέσα της δεκαετίας του 90, ο Λάκης Γαβαλάς έχει γίνει ήδη γνωστός σε όλη την Ελλάδα. Ωστόσο, οι ιδιαίτερες εμφανίσεις του απασχολούν πολύ τα μέσα. Με το εκκεντρικό του ντύσιμο υπηρετεί την καλά σχεδιασμένη τακτική του και τους επαγγελματικούς θριάμβους του που έγιναν όλα αυτά τα χρόνια. Εγώ στη Μύκονο δεν πήγα γιατί ήθελα να είμαι κοσμικός. Εγώ κοσμικός ήμουν στο Σαντροπέ, στο Σεμπάρτ. Όλοι οι φίλοι μου, όλοι οι επιχειρηματίες εκεί είχαν τα σπίτια τους. Στα Μοντε Κάρλο και τέτοια που άλλοι γελοί. Μετά πηγαίνουν και καλά Φόρμουλα 1 στο φεστιβάλ του σινεμά. Αυτά όλα τα είχα κλατσαριάσει με τα κλατσαράκια μου, τα κροκό και τα τέτοια πολλά χρόνια πριν. Ήμουν πολλά χρόνια και ήμουν και υπερστάρ εκεί. Που δεν το αξιολόγησα ποτέ και δεν με ενδιαφέρε. Στα τέλη του 2010 άρχισαν να εμφανίζονται οι πρώτες δυσκολίες στην επιχειρηματική δραστηριότητα του Λάκη Γαβαλά. Τα επόμενα χρόνια τα προβλήματα πυκνώνουν με αποτέλεσμα να έρθει σύντομα η κατάρρευση και η πτώση των επιχειρήσεων. Το να έκανα τη φυλακή μου όπως πρέπει, σε πληροφορώ τη φυλακή είναι μια ζωή. Γιατί η πειθαρχία μου είναι αυτή που με φυλακίζει σε πράγματα και μου κάνει να απορρίπτω άλλα που μπορεί να γούσταρα και δεν τα έκανα. Είναι όπως κάνει μια αυστηρή διατροφή. Έτσι είναι και στο χαρακτήρα μου. Εάν ήταν να τιμωρηθώ, που τιμωρήθηκα τότε το κράτος, το έκανα all the way. Δεν έχω ημίμετρα. Δεν θα πάω να παρακαλέσω κάποιον. Γιατί ο κόσμος αυτό θέλει να ξέρετε ότι με θωρακίζει η αγάπη του κόσμου.
η αξιοπιστία που έχουν πάνω σε μένα. Αλλά εγώ, παιδιά, ήμουν ένας άνθρωπος που ήρθε εδώ όχι για να δώσω δυστυχία στον κόσμο. Ήρθα να δώσω δουλειά σε εργαζόμενους, να μεταλαμπαδεύσω τις γνώσεις που είχα. Και αυτό το πράγμα, επειδή έχει κάποιες καθυστερήσεις που δεν είναι από υγεία, δόξα τω Θεώ, η παλάκια μου σκάσε τώρα. Δεν έχεις ποτέ ένα πυρετό, δεν πήρες ποτέ ένα φάρμακο, δεν παίρνεις μια βιταμίνη. Άρα λοιπόν σκάσε, κάνε τη φυλακούλα σου και μην μιλάς. Όμως, το Λάκη Γαβαλά κανένας δεν τον σταματά. Ούτε τα προβλήματα, ούτε η μόδα. Γι' αυτό και τα τελευταία χρόνια συνεχίζει ακάθεκτος και ξεκινάει πάλι τις καινούργιες του εμπορικές, επαγγελματικές δραστηριότητες. Δεν είμαι ο άνθρωπος που θα καθίσει, θα επαναπαυτεί ή θα πικραθεί πάρα πολύ με πράγματα, γιατί νομίζω ότι η ζωή σου δίνει πάρα πολλές ευκαιρίες να αποδείξεις ικανότητες που στον δρόμο μπορεί να σκοντάψεις και να μην είναι όπως τις επιθυμούσες, και αν δεν τύχει να συνεργείς με κάποιον και να είσαι καλός συνεργάτης ή να μην είναι αυτοί, φεύγουν και έρχονται άλλες ευκαιρίες. Ο Λάκης Γαβαλάς απασχολεί αρκετά συχνά τα μέσα, κυρίως λόγω των εκκεντρικών του εμφανίσεων. Έχει συμμετάσχει σε εκπομπές και σοου, άλλοτε ως κριτής και άλλοτε ως guest star. Κύριε μου, πάρε το σοου! Σας ευχαριστώ. Για μιλήστε. Τον συναντήσαμε στο γραφείο του, στο ΙΕΚ Α, όπου διδάσκει καινούριους σπουδαστές για να μιλήσουμε για το αν φοράμε το ρούχο ή το ρούχο μας φοράει. Γιατί η συμβολική του ενδύματος είναι πολύ σημαντική. Κυρίες και κύριοι, ο Λάκης Γαβαλάς θα μας πει μυστικά μέσα από τη μόδα και μέσα από τη δική του εμπειρία. Δεν έχω πολύ πράγμα, δεν λέω πολλά, γιατί ο κόσμος ειλικρινά δεν θέλει το Λάκη δυστυχισμένο. Τον θέλει να είναι γκλάμορος, να μεταδίδει θετική ενέργεια, να λέει ωραία πράγματα. Και εγώ δεν είμαι ένας άνθρωπος που επαναπαύτηκα ποτέ. Και ίσως γι' αυτό διεκδικώ πράγματα που δεν μου ήρθαν, αλλά εντάξει, από την άλλη μεριά σου λέω: γιατί ρε φίλε, κάνεις το 8ωρο σου, να πηγαίνεις σπιτάκι σου, να κάνεις τη δουλίτσα σου, να ξεκουράζεσαι. Τι φταίμε εμείς αν κάνεις πολλά και πρέπει να σου λέμε πολλά? Μα ούτε λίγα δεν μου έχουν πει. Πες μου κάτι, πες μου ένα μυστικό. Πες μου κάτι που θα ξέρω μόνο εγώ. Στο αυτί ψιθύρισέ μου, μες στο στόμα μίλησέ μου. Να είναι πάντα το δικό μας μυστικό. Κύριε Γαβαλά, καλώς ορίσατε. Καλώς ήρθατε. Το ένδυμα είναι πολύ σημαντικό. Από όταν βρέθηκε ο άνθρωπος στον πλανήτη, χρειάστηκε το ένδυμα για να προστατευτεί. Όμως πήρε μεγαλύτερη αξία από ό,τι πιστεύουμε, όχι μόνο για την προστασία από τα καιρικά φαινόμενα. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Καταρχήν θέλω να πω συγχαρητήρια στη δική σας θέση της Εκκλησίας, διότι έχει φορεσιές, να το πω, στολές να το πω, ενδύματα να το πω, τα οποία είναι αξιοθαύμαστα. Πάει να πει λοιπόν ότι πρέπει να έχουμε ένα υπέροχο περίβλημα και για να δώσουμε ένα καθώς πρέπει illusion σε κάποιους που μας παρακολουθούν, αλλά και γιατί το ένδυμα από το χιτώνα του Ιησού Χριστού, ο οποίος ήταν πάρα πολύ επιτιδευμένος για μένα στα δικά μου μάτια, ακόμη και στις ενδυμασίες μας τις ελληνικές, όπως στις φορεσιές και ενδυμασίες των κληρικών, θεωρώ ότι έπρεπε να υπάρχει η ένδυση στον άνθρωπο. Δεν ζούμε σε εποχές του Αδάμ και της Εύας. Λόγω καιρικών συνθηκών, καταρχήν, αυτό το πράγμα δεν συμβαίνει. Από εκεί και πέρα, ο κάθε ένας θα εκμεταλλευτεί ό,τι έχει να κάνει με εμπορευματοποίηση. Άλλο είναι φοράω κάτι για να καλυφθώ και άλλο είναι φτιάχνω κάτι γιατί πρέπει να το εμπορευτώ. Εκεί λοιπόν είναι ο διχασμός, ότι αυτοί που ξέρουν ότι πρέπει να το φορέσουν για να μην είναι γυμνοί ή για να κάνουν αυτό που λέμε το illusion, έχουν συγκεκριμένα πράγματα. Δηλαδή, στα άρματα φοράνε μία φορεσιά, στην εκκλησία φοράνε μία άλλη, στο στρατό φοράνε μία άλλη. Οπότε, το ένδυμα έτσι κι αλλιώς παίζει ρόλο στη ζωή του ανθρωπίνου γένους.
Βέβαια αυτό το ένδυμα πολλές φορές μας ξεχωρίζει, όχι μόνο από θέμα λειτουργήματος ή επαγγέλματος όπως ήδη αναφέρατε, γιατί παράδειγμα ένας κληρικός θα φορέσει τα άμφια για να τιμήσει το Θεό, δεν τα φοράει για να δείξει πιο όμορφος, δεν είναι η ματαιοδοξία το ζητούμενο, είναι απλά η τιμή προς το Θείο που θα πρέπει να αποδώσουμε. Ένας στρατιωτικός θα πρέπει να είναι το αναγνωριστικό του για να μπορέσει να παναπολεμήσει ή για να τον ξεχωρίζουμε, για να τον τιμήσουμε. Όμως στην καθημερινότητά μας το ένδυμα πολλές φορές είναι και ένα κομμάτι ματαιοδοξίας. Όχι πολλές φορές, πάντα είναι. Αλλά χωρίς ματαιοδοξία ο άνθρωπος δεν κάνει προσπάθεια στο να αποδείξει ότι είναι διαφορετικός. Το ένδυμα τον κάνει να είναι διαφορετικός. Είναι φορές που πετυχαίνει να είναι θετικά διαφορετικός και άλλες φορές να είναι αρνητικά διαφορετικός. Όμως, επειδή η μόδα είναι τέχνη και οφείλω να το υπερασπιστώ αυτό το πράγμα, δηλαδή εμπνεόμεθα από ένα έργο τέχνης και το μεταφράζουμε και το φέρνουμε στη λέξη μόδα και κατασκευάζουμε βάσει αυτού που μας ερέθησε σε ένα μουσείο, σε μια γκαλερί, σε οτιδήποτε και το φέρνουμε και το κάνουμε. Όπως πάλι η μόδα ερεθίζει τους δημιουργούς, ζωγράφους κτλ. Ακόμη και ποιητές να γράψουν ένα ποίημα ή να φτιάξουν ένα έργο τέχνης. Και πάνω απ' όλα εμπνέει το ένδυμα τους φωτογράφους, ειδικά τους φωτογράφους τέχνης, όπως ήταν ο Bruce Weber, ο Avedon και πολλοί άλλοι. Οπότε δεν απορρίπτω το plural του ρούχου, γιατί τελικά υπάρχουν επιλογές στο να είναι κουλτούρα και να είναι γελιοποίηση. Ο Καραγκιόζης ήταν ο πρώτος που γελιοποίησε τα ρούχα. Φορούσε πολύ παρδαλά πράγματα. Και υπάρχει σήμερα ένας άνθρωπος ο οποίος θεωρεί ότι είναι καλοβαλμένος και είναι Καραγκιόζης. Υπάρχει και ο άλλος ο οποίος είναι το Golden Boy και θα φορέσει ένα κοστούμι με μια γραβάτα που είναι σαν τη στολή. Πόσο Μάο έκανε όλους να φοράνε τη Μάο τη στολή, έτσι είναι και τα Golden Boys που φοράνε κοστούμια. Σήμερα όμως, για να φτάσει στο δικό σας επίπεδο που λέτε, στο δικό σας σκεπτικό που λέτε ότι το παρακάναμε, υπάρχει δυστυχώς και το degeneric. Δηλαδή δεν υπάρχει γένος, είναι degeneric. Δηλαδή ο άντρας δίνεται σαν γυναίκα, η γυναίκα δίνεται με σταυρωτό κοστούμι, ταξίδο, που είναι ανδρικό θέμα, και μετά υπάρχει και το diversity. Δηλαδή ο άντρας μπορεί να φοράει τα κούνια, να φοράει γυναικεία ρούχα, φορέματα, τα πάντα όλα. Δηλαδή παλιά βλέπαμε κάποια περίεργα ρούχα σε σκηνές όπως είναι το θέατρο της Επιδαύρου στις Όρνηθες ή άλλα διάφορα αρχαία έργα. Σήμερα το βλέπουμε να βγαίνει στο δρόμο αυτό το πράγμα. Αυτό σημαίνει απουσία έμπνευσης ή απλά είμαστε σε μια εποχή που όλα τα έχουμε βάλει στο μίξερ και αυτό το πράγμα μας δημιουργεί μια σύγχυση, οπότε και στη μόδα αυτό περνάει όπως και στην καθημερινότητά μας και υπάρχει σύγχυση? Κοιτάξτε, υπάρχει ο κόσμος του luxury, ο οποίος δυστυχώς λόγω της μαφίας και των εμφυλίων πολέμων που υπάρχουν σε κάθε χώρα, όπως αυτή τη στιγμή, ας πούμε, στη Νέα Υόρκη γίνονται πόλεμοι, διάφορα πράγματα, σκοτώνουν, κάνουν, δείχνουν. Οπότε ο πλούσιος, που είναι συγκεκριμένο στη μόδα, που λέγεται fashion oriented, δεν βγαίνει από το σπίτι του. Πήγαινε από σπίτι σε σπίτι, καλούν ο ένας τον άλλον και δεν βλέπουμε την ομορφιά και το luxury και το καθώς πρέπει ρούχο. Έξω όμως βγαίνουν οι στιλίστες, οι στιλίστριες, οι influencers, οι bloggers, όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι δημιουργούν ένα χάος στη μόδα. Και βλέπετε ότι συγκεκριμένα υπάρχουν και εκπομπές των τηλεοράσεων που επικροτεί αυτό το πράγμα. Δηλαδή, αν αφαιρέσεις το audio από κάποιες εκπομπές και βλέπεις την εικόνα, θεωρείς ότι είναι τσαρλατάνοι, όπως λέμε. Δηλαδή, δεν έχουν στυλ, δεν έχουν τίποτα. Όταν αφαιρέσεις το βίντεο και ακούς το audio, δηλαδή αυτά που λένε, παθαίνεις φρίκι. Δεν μιλάνε καλά ελληνικά, δεν μιλάνε καλά γαλλικά, δεν μιλάνε καλά αγγλικά, τίποτα. Βάζεις αυτά τα δύο μαζί και τρελαίνεσαι. Ή, αν τελικά παρακολουθείς σιγά σιγά, αφομοιώνεσαι, ιδρυματοποιείσαι. Οι περισσότεροι παθαίνουν αυτό. Άρα λοιπόν σήμερα το φάσμα της μόδας είναι η ιδρυματοποίηση που δυστυχώς συμβαίνει με το streetwear κτλ. Κρίμα που η ελεγκάνσα και το luxury είναι εγκλωβισμένο στα σπίτια και στα κάστρα. Η μόδα λοιπόν ακολουθεί το εφήμερο, το πρόσχερο, ή η μόδα μπορεί να κρατήσει και κάτι πιο διαχρονικό, κάτι πιο κλασικό σήμερα?
Ο κάθε ένας θεωρεί ότι είναι ηθοποιός και μάλιστα είναι ένα καρτούν. Αυτό που μου αποδεικνύει το όλο φάσμα. Άρα λοιπόν δίνεται, δηλαδή αυτή η απελευθέρωση, βλέπουμε ας πούμε γυναίκες που βγαίνουν ημίγυμνες στο δρόμο. Άντρες οι οποίοι φοράνε κοντά shorts και τα λοιπά, παρόλο που μπορεί να μην είναι καλόγουστοι. Αυτό το θεωρώ μια απελευθέρωση μεν, kids δε. Γιατί το ρούχο πρέπει να έχει μια υπόσταση. Να έχει το καλό εσώρουχο, είτε είναι άντρας είτε είναι γυναίκα, να έχει φοβερές κάλτσες καθαρές ο άνδρας με ένα γυαλισμένο παπούτσι, να έχει ένα ωραίο σακάκι που να του τονίζει ωραία τους ώμους, η γυναίκα να έχει ένα ωραίο ταγέρ, μια ωραία καπαρντίνα. Αυτό το πράγμα δεν συμβαίνει. Όντως, κοιτάζουμε το εφήμερο και η κόντρα πλέον, ο ανταγωνισμός, δεν ξέρω πώς να πω την ορολογία, είναι να δείξουμε ότι είμαστε πιο κιτσάτοι από τον απέναντί μας. Αυτό. Κάθε εποχή γεννάει το δικό της όραμα στη μόδα. Δηλαδή, οι ρούχα τα οποία θα ήταν στο 16ο, 17ο αιώνα, νομίζω τώρα τα βλέπουμε λίγο περίεργα. Δεν θα μπορούσαμε να κυκλοφορήσουμε με αυτά τα ρούχα. Έτσι θα μας κοιτάνε και μετά από κάποιους αιώνες. Κοιτάξτε, αυτό που ζούμε σήμερα, με κάποιο τρόπο υπήρχε στα 70s. Δηλαδή, βλέπεις ας πούμε τον David Bowie, τον Mick Jagger, τους Rolling Stones. Είχαν περίεργα αντισήματα. Ήταν τότε η Carnaby Street στο Λονδίνο. Σήμερα ξαναέρχεται αυτό το πράγμα. Μόνο που ο σωματότυπος των ανθρώπων έχει αλλάξει. Δηλαδή, ειδικά στις γυναίκες, βλέπουμε να έχουν ένθετα στήθη, ένθετους παππούς. Αυτό το πράγμα για μας τους σχεδιαστές μας αποσυντονίζει, γιατί δεν ξέρουμε πια ποιο είναι το measurement του προτύπου του ευρωπαϊκού, του αμερικάνικου και του ασιάτικου. Υπάρχει και ένα άλλο τώρα που λέγεται artificial. Βγάζουν παΐδια, βάζουν διάφορα θέματα κτλ. Οπότε, αυτό δεν είναι ότι διαμορφώνει κάθε σεζόν μία μόδα, είναι ότι όταν κάποιος άνθρωπος που ήταν ευαίσθητος, δηλαδή τον άγγιζες και ανατρίχιαζε γιατί ανατρίχιαζε. Τώρα δεν τον νοιάζει, γιατί έχει απελευθερωθεί πάρα πολύ. Δεν υπάρχουν Κυριακές όπως παλιά που λέγαμε θα έρθει η Κυριακή. Τώρα κάθε μέρα είναι Κυριακή και κάθε μέρα είναι οτιδήποτε. Ο καθένας μπορεί να βγει γυμνός, να κάνει το οτιδήποτε. Δεν υπάρχει λοιπόν αυτή η κουλτούρα και η συνοχή των πραγμάτων που σε κάνει να εξελίσσεσαι. Είναι το θεαθήνε που λέμε. Δηλαδή, προσφέρεσαι σε θέαση του καθενός. Γιατί όταν έχεις κάνει 15 πλαστικές, έχεις πάρει διάφορα μπότοξ και όλα αυτά που λέμε που διαμορφώνουν τη μόδα αυτά τα πράγματα, εντάξει, αρχίζεις να θέλεις να αρέσεις τον άλλον. Τα έχεις κάνει αυτά και λέει, ρε φίλε, γιατί δεν σου αρέσω. Εγώ έχω κάνει κόλλο, έχω κάνει στήθος, έχω κάνει μπότοξ. Γιατί δεν σου αρέσω. Δεν το λες έτσι, αλλά μέσα το αισθάνεσαι. Βγαίνει λοιπόν έξω και λες, τσακ, το στήθος. Τάκ, κάνει αυτή την πόσα. Οι άντρες έχουν βάλει μαλλιά, έχουν κάνει πράγματα. Και σε αντιμετωπίζει, δεν σου λέει, για χαρά τι κάνεις. Πω, διάβασα το τάδε βιβλίο και έπαθα πλάκα. Σου λέει, το βλέπεις, το μαλλί. Η άλλη λέει, καλά, η Μαρία έκανε ένα στήθος, πήγε σε αυτό το βλάκα και έκανε εκείνο. Εγώ ευτυχώς πήγα. Και οι συζητήσεις και όλα αλλάζουν. Γιατί αλλάζει καταρχήν. Με το ότι αλλάζει το σώμα, αλλάζει και το μυαλό. Και εκεί παθαίνεις πλάκα. Αν ένα μυαλό λοιπόν θολωμένο, που θεωρεί ότι είναι ένας άλλος άνθρωπος μέσα του, πώς μπορεί να ξέρει τι του πάει και τι δεν του πάει. Θεωρεί ότι όλα του πάνε. Ειδικά γιατί είναι προσαρμοσμένα στο artificial σώμα. Δηλαδή η μόδα είναι και αυτή η victim, είναι θύμα του marketing. Γιατί ουσιαστικά το να θέλεις να μην αγαπάς την εικόνα σου και να θέλεις μια άλλη εικόνα για τον εαυτό σου, και όχι απλά να καλυτερεύσεις την εικόνα σου, απλά να την αλλάξεις, σημαίνει ότι αυτό είναι τόσο δυνατό από το marketing που καταστρέφει και ένα κομμάτι της μόδας. Μα όταν αυτή τη στιγμή ένας οίκος που λέγεται Balenciaga, και ήταν ο Κριστομπάλ Balenciaga που έκανε θεούς και έβγαζε τη γυναίκα θεά. Καταρχήν της έλεγε, θα βάλεις το γάντι έτσι, θα κρατάς την τσάντα έτσι. Θα περπατάς κατά αυτόν τον τρόπο για να τονίζεται η γάμπα σου, το ένα και το άλλο. Και σήμερα παίρνει μία Kardashian, η οποία είναι όλη φτιαγμένη αλλιώτικα, την κάνει ραπ με την ταινία που βάζει στα πακέτα για να στείλει τα εμπορεύματα και θεωρεί ότι αυτό είναι μόδα, γιατί πουλάει μόνο μία τσάντα, θα τρίζουν τα κόκαλα του κάθε Κριστομπάλ Balenciaga, του κάθε Balmain και του κάθε Givenchy. Αλλά δυστυχώς οι rappers και όλοι αυτοί ενέθεσαν μια καινούρια μόδα, η οποία λέει ότι λέμε πρόστιχα τραγούδια,
Δηλαδή, εκθιάζουμε για αυτούς, προσβάλλουμε όμως για άλλους κοινούς θνητούς τη γυναίκα και τη λέμε είσαι η τάδε μου και θα σε κάνω έτσι στο πίσω μέρος του καθίσματος της λίμνου μου. Δηλαδή, υπάρχει ράπερ Έλληνας που λέει ότι εσένα ναι, θα σε πάρει, αν σε πλακώσει το ξύλο, το πρώτο βοηθειόν, εμένα ναι, αν με πλακώσουν θα με πάρει το ελικόπτερό μου. Δηλαδή, ότι είσαι φτωχός ηλίθιος, εγώ είμαι πλούσιος ηλίθιος γιατί έχω ελικόπτερο. Ενώ θα πας με της γραμμής την πρώτη βοήθεια. Το πρόβλημα δεν είναι ότι ο ράπερ το λέει, το πρόβλημα είναι ότι έχει πολλά κλικ το τραγούδι. Ναι. Ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι το υποστηρίζουν και συνεχίζουν και το ακούνε. Ναι, είναι αλήθεια αυτό βεβαίως. Γιατί αν δεν το ακούγανε δεν θα συνεχίζανε και δεν θα κάνουν όλο και πιο πρόστιχο. Άρα λοιπόν η όλη φάση των ανθρώπων είναι η μουσική που ακούνε. Όμως θα σας πω, πάτερ μου, όταν βλέπεις τη Μαντόνα σήμερα, που εγώ τουλάχιστον στη δική μου ηλικία, τη θαύμαζα. Ήταν είδωλο. Και αυτή τη στιγμή είναι άλλο πράγμα. Άλλο εντελώς. Δηλαδή, έχει πλαστικοποιηθεί όλη. Έχει αλλάξει τα πάντα. Δεν είναι η Μαντόνα αυτή. Δεν έχει βγάλει και κάποιο σουξέ τελευταία. Νομίζω ότι έχει παρέλθει ο χρόνος που εγώ τουλάχιστον, σαν άνθρωπος της κουλτούρας στη μόδα και του lifestyle, θα μπορούσα να δογματιστώ πλέον. Δηλαδή, θα γίνω άθεος στη μόδα. Υπάρχει όμως σωτηρία, διέξοδος από αυτό το αδιέξοδο στη μόδα? Πιστεύετε ότι η μόδα θα ξαναβρει το δρόμο της? Λόγω των καιρικών συνθηκών και των αναγκών του πλανήτη θα αλλάξει. Έτσι και εδώ να ξέρετε ότι στα e-shop πλέον, για να πουλήσεις ωραία είδη, πρέπει να είναι είδη που δεν κατασκευάζονται από παιδιά του Πακιστάν που είναι 5 και 6 χρόνων. Θέλουν να είναι οικολογικά, οπότε να μην βρωμίζονται γρήγορα, ώστε να μην χρειαστεί πολύ νερό για να πλένονται. Άρα λοιπόν όλο το πλαστικό πράγμα, το ακριλικό και τέτοια θα φύγει. Άρα λοιπόν αυτό θα είναι, λόγω του πλανήτη και των αναγκών, θα είναι αυτό που θα αλλάξει και τη μόδα. Γιατί πρέπει να προσαρμοστούν στις ανάγκες της φύσης, γιατί αλλιώς δεν θα υπάρχει. Δηλαδή, καταρχήν δεν θα μπορούν να κατασκευάζουν αηδίες ανούσιες, γιατί λίγες ώρες την ημέρα θα έχουν ρεύμα. Γιατί ξέρετε ότι έρχεται ο καιρός που το ρεύμα δεν θα είναι ό,τι ώρα το θέλουμε, όπως και το νερό. Βέβαια σε εμάς, γιατί σε χώρες όπως το Πακιστάν ή σε άλλες χώρες που ζω εγώ στην Νότια Ασία, το ρεύμα δεν ήταν πάντοτε δεδομένο, ήταν μόνο λίγες ώρες. Απλά τα παιδιά έπρεπε χειροκίνητα όσα δουλεύαν να δουλεύουν στα εργοστάσια ή σε κάποια πάρκινγκ τα οποία τα χρησιμοποιούσαν για εργοστάσια, δυστυχώς. Από το πρωί μέχρι το βράδυ, όσο έφεγε. Και ενώ στη Δύση... Με συγχωρείτε, θέλω να σας ρωτήσω όμως κάτι, μιας και είστε εκεί. Αυτοί οι άνθρωποι χαμογελούν ή είναι πικραμένοι? Γιατί εγώ αυτή τη στιγμή έχω κάτι βιντεάκια κάποιων Αφρικανών παιδιών, τα οποία ζουν στην Αφρική. Έτσι, έχω πάει κι εγώ πάρα πολλές φορές και τους έχω πάει μάλιστα και Τσίκλες και Στυλό, γιατί αυτά θέλουν περισσότερο. Αυτά κάνουν κάτι χορογραφίες, είναι παιδάκια 5-6 χρονών, γελάνε, διασκεδάζουν μεταξύ τους. Τελικά η χαρά ποια είναι? Το εμείς να θεωρούμε κάποιον σκλάβο, αλλά αυτός ο σκλάβος περνάει καλύτερα από εμάς που είμαστε ελεύθεροι? Είναι παιδιά και δεν μπορούν να ξεφύγουν από την παιδική τους ηλικία, αλλά όμως δεν ξέρουν και το διαφορετικό, δεν ξέρουν και κάτι άλλο. Ξέρουν ότι αυτό πρέπει να κάνουν. Και σε πολλές χώρες, λόγω της πολιτιστικής και θεολογικής παράδοσης, πιστεύουν ότι είναι ένα κακό κάρμα που πρέπει να ξεπληρώσουν από προηγούμενη ζωή. Οπότε θεωρούν ότι είναι δεδομένο ότι πρέπει να το ξεπληρώσουν για να έχουν μια καλύτερη επόμενη ζωή. Εμείς, σαν χριστιανοί, έχουμε απαλλαγή από αυτό. Ευτυχώς. Ναι, αλλά εκείνοι έχουν ακόμα δρόμο. Βέβαια, στη Δύση μιλάμε για όλη αυτή την απελευθέρωση στη μόδα, που φτάνει μέχρι το απόλυτο τίποτα, δηλαδή το απόλυτο γυμνό. Στην Ανατολή όμως έχουμε παραδείγματα που είναι εντελώς διαφορετικά. Είμαστε στον αντίποδα. Φάνηκε λίγο το τσουλούφι, επειδή ένα πανί πρέπει να σκεπάζει το πρόσωπο, ναι, τα μαλλιά, και γι' αυτό πρέπει να σκοτώσουμε κόσμο. Ναι. Πού πηγαίνουμε? Όντως, τελικά δηλαδή ένα κομμάτι ύφασμα μπορεί να μας χαρακτηρίσει, μπορεί δηλαδή να μας αφαιρέσει ακόμα και τη ζωή, δεν είναι παράλογο? Είναι παράλογο, αλλά όμως ζούμε σε έναν artificial κόσμο και αυτό που εγώ πάντα σκέπτομαι λέω, κάποιος οδηγεί μία Ferrari ειδικά φτιαγμένη για αυτόν, είναι Άραβας και αυτή η Ferrari είναι συνδεδεμένη με μία elegant γυναίκα, με έναν άντρα των 70s που είχε ένα ωραίο κολάρο που καμίσου, πήγαινε στο Σαν Τροπέ από την Ιταλία για να δείξει το υπέροχο αυτοκίνητο. Αυτοί οι άνθρωποι, οι Άραβες, που είναι όλοι φασκιωμένοι, που έχουν μια γυναίκα με μπουρκες και τέτοια, τι την κάνουν μια Ferrari?
Και εκεί παθαίνω ένα σοκ. Δηλαδή, η Ferrari είναι η εξέλιξη ενός υπέροχου αυτοκινήτου. Αυτοί, γιατί κυνηγάνε μια εξέλιξη όταν αυτοί δεν είναι εξελιγμένοι όσον αφορά το οπτικό τους πεδίο, το look. Εντάξει. Όμως, η απάντηση είναι η εξής, ότι αυτές οι γυναίκες κάτω από την μπουρκα, κάτω από την στολή, φοράνε διαφανή ρούχα και πηγαίνουν οι μία στα σπίτια της άλλης που καλούνται, έχουν υπέροχες τσάντες, τις πιο ακριβές, αυτό μου το λέει η Ερμές, στην οποία σχεδιάζω, μου λέει ότι οι Άραβες είναι αυτοί που έχουν τις πιο ωραίες συλλογές τσαντών, άρα ξοδεύουν για κάτι που το κρύβουν κάτω από το ένδυμά τους αυτό. Και όπως δεν είναι μυστικό. Αυτοί λοιπόν, με συγχωρείτε, δίνουν στίγμα στην μόδα και στην εμπορία της μόδας, γιατί αγοράζουν και φυσικά είναι καταναλωτές. Και οι μεγαλύτεροι οίκοι σχεδιάζουν μόνο για ορισμένες περιοχές, ορισμένα κομμάτια. Ναι. Έχει γίνει στο παρελθόν, είναι το Σελοράν κάνει. Ναι, μόνο για αυτούς, επειδή μπορούν να τα πληρώσουν. Μπορούν να εξυπηρετήσουν αυτού του είδους την αγορά. Είναι αλήθεια, γιατί εντάξει, βέβαια, εάν κάνεις κάτι πολύ σοφιστικέ και πολύ ακριβό κουτίρ, πιο ωραία προσφέρεται σε ανατολίτικα ρούχα παρά σε ευρωπαϊκά. Γιατί πλέον σας είπα, η Ευρωπαία τώρα είναι γυμνή, οπότε δεν έχεις και... Ενώ το ωραίο ύφασμα, το υπέροχο, να κάνει ένα φαβερό καφτάνι, ένα πολύ ωραίο τουρμπάν, ένα έτσι, της Αραβίδας, είναι πολύ πιο ωραίο και πολύ πιο δημιουργικό. Υπάρχει συγκερασμός στη μόδα ή η Δύση ακολουθεί τους δικούς τους δρόμους και δεν παίρνει στοιχεία από την Ανατολή και τούμπαλη? Όχι, όχι. Η Ανατολή πάντα έπαιξε ρόλο για τελειώματα, για πράγματα, για application, για έτσι. Η Ανατολή είναι πάρα πολύ πλούσια σε είδος. Καταρχήν, έχετε υπόψη ότι υπάρχουν 20 διαφορετικά διασύματα τουρμπάν. Αυτά έχουν προσαρμοστεί σε φουλάρια, σε πράγματα, έχουν γίνει έμπνευση για πάρα πολλούς. Μετά υπάρχουν διάφορα oriental applications, τα οποία μπορεί όλο μαζί να φαίνεται kitsch, όπως λέμε, αλλά μεμονωμένα είναι τεχνικές φοβερές. Έχουν εμπνευστεί πάρα πολύ. Πράγμα το οποίο η Ανατολή δεν έχει εμπνευστεί από τη Δύση, γιατί δεν τους χρησιμεύει κάτι. Όμως, η μόδα σήμερα είναι το Βέλγιο, είναι η Δανία, είναι οι βόρειες χώρες τέλος πάντων, γιατί έρχεται ο καιρός του minimal και του καθώς πρέπει. Δηλαδή βλέπουμε, ας πούμε, εταιρείες όπως είναι ο Dries Van Noten, όπως είναι η Prada, όπως είναι ο Alaya, που είναι οίκοι sober, όπως λέμε, σοβαροί, και δίνουν τη γυναίκα καθώς πρέπει. Αξιοκρατικά, υπέροχα, που τις εγκλωβίζουν κατά κάποιο τρόπο το σχήμα του σώματός της, αλλά πολύ ωραία, ώστε να την κάνουν να είναι elegant, κομψή. Δεν τελειώνουμε τη μόδα μόνο με το kitsch και αυτό το εφήμερο. Υπάρχουν και μελετημένες εταιρείες που κάνουν κάτι που μπορεί να πάρει σε ένα ρούχο τους και να είναι διαχρονικό. Το Παρίσι, το Μιλάνο θεωρούνται πλέον ιστορία. Το Παρίσι. Το Μιλάνο έχει λιγάκι πάει πιο πίσω. Το Μιλάνο περισσότερο για, όπως λέμε, σειρές πρέτα-πορτέ, γιατί το Μιλάνο, εκτός από το Βαλεντίνο, Φέντι, αυτά, δεν είχε κάτι σπουδαίο. Ενώ η Γαλλία είχε όλους τους μεγάλους σχεδιαστές που κανονικά αυτοί δουλεύανε στα ατελιέ τους, κάνοντας τις γυναίκες τις τάδε, εντάξει, τις πλούσιες, τις αριστοκρατικές, τις πολύ κομψές. Από τον καιρό που δώσανε στους διάφορους καινούριους σχεδιαστές, αυτά τα πιτσιρίκια τα οποία μαζί με τους στυλίστες και όλα κάνουν ένα άλλο πράγμα και τελικά πουλάνε μόνο σνίκερ και τσάντες, περισσότερο από ό,τι το άλλο ρούχο, έχουν εξελιχθεί και φέρνουν τζίρους πάρα πολλούς. Δηλαδή, ο Dior, που ήταν ο Christian Dior και είχε τη γυναίκα τη super elegant, τώρα πουλάει σνίκερ και τσάντα για τη θάλασσα. Χαμός γίνεται όμως, πουλάει εκατομμύρια. Και όταν έγινε το lockdown που είχαμε λόγω της πανδημίας, αυτοί επειδή δουλεύανε με τις κάτω χώρες εκείνες και κάνανε τα sneakers συνέχεια εκατομμύρια την ημέρα, μέσω των e-shop τους πουλούσαν τρελά. Γιατί οι γυναίκες στο ατέλεια δεν πήγαιναν βέβαια στα ατέλεια, γιατί ήταν πανδημία και ήταν όλοι κλεισμένοι σπίτια. Αυτοί όμως, επειδή είχαν ήδη ενθέσει το θέμα το εύκολο, πουλούσαν τέλεια και κάναν τζίρους. Τελείωσε αυτός ο Dior που ξέραμε, πάει πια. Το κάνω καμιά φορά στα shows, αλλά αυτό που πουλάνε είναι sneaker και τσάντες για τη θάλασσα. Μία που μου τα αναφέρετε όλα αυτά, σκεφτόμουν, η ζωή σας είναι όλη μόδα. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είστε ο ίδιος μόδα. Ναι. Έχετε ζήσει, επειδή έχετε γυρίσει όλο τον κόσμο και έχετε μείνει σχεδόν σε όλο τον κόσμο.
σε όλα τα κέντρα της μόδας. Η μόδα, τα βιώματά σας έχει αλλάξει τη ζωή των ανθρώπων προς το καλύτερο? Κοιτάξτε, ή απλά μένει στο εμπορικό μόνο κομμάτι? Ακούστε, κατά το διάστημα που κάποιος ασχολείται με τη μόδα, όπως συγκεκριμένα και εγώ, έχει οικονομικές διακυμάνσεις. Εάν είναι fashion oriented, όπως έτυχε να είμαι εγώ, παρόλο που μπορεί να μην φαίνεται, γιατί είμαι και θεατρικός και αυτό είναι ένα κομμάτι της δουλειάς μου, αλλά και η ασπίδα μου, του χαρακτήρα μου και της δημιουργίας μου. Δηλαδή, εγώ καμιά φορά ταυτίζομαι με τον κάθε σχεδιαστή που είχα και εμπορευόμουν, γιατί ήταν έτσι ότι τον υπηρετούσα, τον αποδεχόμουν. Οι οικονομικές καταστάσεις όμως αλλάζουν τον άνθρωπο. Δηλαδή, μπορεί σήμερα να μπορεί να αγοράζει πράγματα, γιατί ο σύζυγος ή η ίδια η κυρία δουλεύει κάπου, την απολύουν, λόγω του ότι υπάρχει η κρίση και δεν μπορεί να έχει τα ίδια χρήματα. Ή μπορεί να χώρισε τον πλούσιο άντρα, ή ο άντρας να έχει 3 γυναίκες να τροφοδοτήσει με ρούχα. Οπότε διαμορφώνεται. Δηλαδή, δεν είναι ότι πάντοτε έχουμε την ευχέρεια να έχουμε το ίδιο πορτοφόλι ώστε να ξοδεύουμε. Και αυτό δυστυχώς, αν δεν είμαστε fashion oriented και είμαστε fashion freak, μας αλλάζει και το χαρακτήρα μας και τα πάντα και το look μας. Αν όμως είσαι fashion oriented, από την αρχή λες τι θέλω μέσα στη σεζόν, μέσα στο χρόνο. Η γυναίκα θα πει θέλω ένα ωραίο ταγέρ, θέλω 5 κάλτσες, θέλω 2 ωραία παπούτσια και τελείωσε. Η γυναίκα, η fashion freak, λέει θέλω 15 φορέματα, 32 φούστες, 45 παλτά, 55 τσάντες και πάει λέγοντας. Στην Ελλάδα μπορούμε να μιλάμε για μόδα? Μπορούμε να μιλάμε για μόδα. Αυτοί που αναχαράζουν του Τσεκλένη, του Πολατόφ και σήμερα το κάνουν οι Ντεζόμ. Ναι, έχουμε κάποιους που μπορούμε να μιλάμε για μόδα. Γιατί για το μικρό πληθυσμό που έχουμε στην Ελλάδα, αρκετά καλά τα πάνε κάποιοι σχεδιαστές. Μπορεί η ελληνική μόδα να βγει και προς τα έξω ή παραμένει μόνο στα ελληνικά σύνορα? Κοιτάξτε, επειδή είναι δύσκολο να πάρουν κάποιος την πρώτη ύλη που λέγονται υφάσματα, αξεσουάρ όπως κουμπιά, φερμουάρ κτλ. Γιατί δεν υπάρχουν τόσα πολλά εδώ όπως έξω, δυσκολεύεται να είναι on time. Είναι πολύ λίγοι αυτοί οι σχεδιαστές που μπορούν να είναι on time για να παραδώσουν τα εμπορεύματα βάσει των απαιτήσεων που έχουν ξένες χώρες. Δηλαδή, το καλοκαίρι για τους ξένους ξεκινάει τον Ιανουάριο μήνα, ενώ για μας ξεκινάει τον Απρίλιο σαν παράδοση. Αν δεν είσαι ικανό να παραδώσεις το καλοκαιρινό τον Ιανουάριο και το χειμωνιάτικο τον Ιούλιο, δεν μπορεί να σε δεχτεί η αγορά. Και εκεί, όσο καλός και σχεδιαστής να είσαι, δεν μπορεί να πιάσεις τόπο. Η εποχή που ερχόντουσαν τα κινέζικα και ήταν απλά η φτηνή αγορά, και έχει περάσει, έρχονται ακόμα? Έρχονται ακόμη, ναι. Έρχονται ακόμη. Και εκτός αυτού είναι τα fast fashion που έχουμε πολύ οργανωμένα μαγαζιά. Αγοράζω και εγώ από τα fast fashion, παρόλο που υποτίθεται ότι θα κάνουν παιδάκια εκείνο το άλλο κτλ. Αλλά στην τρέλα του χρώματος και της μόδας, και ειδικά όταν είναι ένα πράγμα που θα το φορέσω 1-2 φορές, οπωσδήποτε αγοράζω το fast fashion. Και φυσικά είναι και τα μόνα που ανακυκλώνω. Δηλαδή τα δίνω σε άλλους. Οπότε μέσα από το ότι εκμεταλλεύομαι κάποιους που φτιάχνουν πράγματα που δεν θα έπρεπε, ωστόσο βοηθάω κάποιους που δεν έχουν να αγοράσουν και τα δίνω σε αυτούς. Η ανακύκλωση στη μόδα? Ότι είναι πολύ μόδα τώρα. Καταρχήν τα vintage υποτίθεται, εδώ και η Louis Vuitton και όλες οι εταιρείες έχουν κάνει το second hand και είναι τώρα πολύ της μόδας. Δηλαδή παίρνουμε second hand. Υπάρχουν βέβαια ορολογίες. Είναι το μεταχειρισμένο, το second hand και το vintage. Το vintage είναι παλιό, είναι το 60 του 70, το οποίο το παίρνεις. Και υπάρχει το second hand, το οποίο μπορεί να είναι και 5 χρόνων, και υπάρχει το stock που είναι περσινό, το οποίο δεν πουλήθηκε και βγαίνει στην αγορά ως stock. Αυτό μπορεί να ξαναπουληθεί πλέον κάτω από ένα καινούριο marketing? Τα πάντα είναι marketing? Όχι, το είναι stock, απλά όραμα? ναι, το stock βέβαια έχει το δικό του marketing, το vintage έχει το δικό του και το μεταχειρισμένο το δικό του. Οπότε υπάρχει ρούχα με το κιλό, ας πούμε, στην Αθήνα, 2-3 καταστήματα φοβερά, που πηγαίνεις εκεί και παίρνεις ρούχα με το κιλό. Τις πιο πολλές φορές έχω βρει απίστευτα πράγματα. Βέβαια, μέσα από όλη αυτή την ανίχνευση που τώρα πλέον έγινε και της μόδας, το vintage, το μεταχειρισμένο και το stock, τα παιδιά που είναι στις σχολές και τα λοιπά, είτε είναι πάλι σε ένα κατάστημα, μπορούν και έχουν επιλογή να δοκιμάζουν διάφορα πράγματα. Δεν είναι όπως παλαιότερα που αγόραζες μόνο το καινούριο. Τώρα υπάρχουν πολλές προϋποθέσεις.
όπως υπάρχει και το ίντερνετ. Άρα λοιπόν βγαίνουν παιδιά αξιόλογα που μπορούν να πάρουν μια θέση σε οποιαδήποτε μεγάλη εταιρεία. Και έχει συμβεί και από τη σχολή μου εδώ που διδάσκω, αλλά και γενικά από άτομα που ξέρω, που φυσικά έπιασαν τόπο και έχουν πάει σε μεγάλους οίκους του εξωτερικού, οι οποίοι όμως και αυτοί δεν ακολουθεί, δηλαδή δεν λες πάει στον οίκο Chanel γιατί είναι το παλιό Chanel, είναι το καινούριο πράγμα που αυτά τα παιδιά είναι ικανά να το ανταπεξέλθουν. Γιατί έχουν μοντερνοποιηθεί, δηλαδή έχουν παραλλάξει τα φερμουάρ, έχουν παραλλάξει τα κουμπιά και υπάρχουν τέτοιοι. Και τους έχει βγάλει και η Ελλάδα. Ουσιαστικά οι οίκοι, οι κλασικοί οίκοι που ξέραμε μόδας έχουν αλλάξει προσανατολισμό, έτσι όπως το λέτε. Βεβαίως. Δηλαδή η ελεγκάνση έχει τελειώσει. Η Chanel κάνει βέβαια και τα κουτί τα ρούχα, τα οποία βεβαίως αυτά είχε έχουν ένα συγκεκριμένο στυλ. Με το που έβλεπες ένα ρούχο ήξερες από ποιο οίκο ήταν, διότι είχε ταυτότητα. Πλέον οι οίκοι έχουν ταυτότητα. Εγώ θεωρώ ότι η Dior κοπιάρει τη Chanel, η Chanel κοπιάρει τη Louis Vuitton, η Louis Vuitton κοπιάρει το Saint Laurent και πάει λέγοντας. Δηλαδή είναι φορές που πας σε ένα πολυκατάστημα, το οποίο έχει τα sections με τις εταιρείες αυτές, και παίρνεις ένα ρούχο τώρα μπουκλέ, που υποτίθεται είναι, για να καταλάβετε, τη Chanel το Distinction, και το βάζεις δίπλα στη Louis Vuitton και κάνει το ίδιο μόνο με κουμπιά LV. Η άλλη είναι Chanel. Δηλαδή καμιά φορά λες, ρε παιδί μου, τι γίνεται εδώ. Αυτό θα σας πω όμως πώς γίνεται, για ποιο λόγο γίνεται. Όταν πάμε στο Premiere Vision, έτσι λέγεται, που πρωτοβλέπουμε τα υφάσματα, που θα βγουν μετά από 2 σεζόν για μας, λέει, φέτος το trend θα είναι μεσαίωνας. Και σου δείχνουν κάποια πανιά ο καθένας. Δηλαδή υπάρχουν περίπτωρα που σου δείχνουν πανιά. Τώρα ο καθένας βέβαια προσαρμόζει το μεσαίωνα στα δικά του δεδομένα, εντάξει. Έλα όμως που τα πανιά του μεσαίωνα ήταν το Μοαρέ, ήταν αυτό το Καπιτονέ κτλ. Οπότε όλοι βγάζουν και μοιάζει ο ένας με τον άλλον. Αυτό γίνεται. Μου θυμίζει τα μαϊμού, τα λεγόμενα στην Κίνα, που πηγαίνεις, διαλέγεις το ίδιο ρούχο και σου λένε τι ετικέτα θέλεις να σου βάλουμε πάνω. Αυτό. Ναι, πες μου από ποιο οίκο θέλεις, θα σου γράψουμε απλά την ετικέτα και είναι ακριβώς το ίδιο. Ναι. Αυτό ακριβώς γίνεται. Όμως, είτε έτσι είτε αλλιώς, χρειάζεσαι υλικό επιτελείο για να μπορεί να υλοποιήσει αυτά τα πράγματα. Τώρα, το ότι στο τέλος θα μοιάζει με κάποιον κτλ. Δυστυχώς υπάρχει πολύ μεγάλη προσφορά τώρα. Υπάρχουν πάρα πολλοί εκεί. Και αυτά τα μεγάλα ονόματα που κάποιος ξεκινάει να τα παίρνει σαν μαϊμού, αλλά μετά θέλει και το original. Εγώ θυμάμαι ότι δούλευα με τον Ντρουσάρντι παλιά, το 80, και κάτω από το γραφείο του που ήταν στη Πιάτσα Ντουόμο στο Μιλάνο, ήταν οι πολιτές αυτοί του δρόμου που πουλάγανε οι μαύροι όλα τις εμιτασιών. Και του έλεγα, Ντοτόρ Ντρουσάρντι, έχετε βγει έξω να δείτε τι πουλάνε κάτω? Βεβαίως, μου λέει. Και πριν μπω στο γραφείο το βλέπω. Λέω, τι έχετε να πείτε? Λέει, αυτό είναι το σκαλί της επιτυχίας για να πάρει το original. Γιατί δεν κοπιάρουν ποτέ κάτι που είναι άγνωστο, κοπιάρουν κάτι που είναι διάσημο. Το κρατάει λοιπόν, το βλέπει το original, βλέπει το φερμουάρ μετά από τις 3 φορές δεν ανοίγει και είναι αλήθεια αυτό, οπότε θα έρθει να πάρει το original. Άρα υπάρχει και μια λογική σε όλο αυτό το παράλογο. Πλέον τα νέα παιδιά μέσα από τα social media μπορούν να μπουν στο χώρο της μόδας. Μπαίνουν ως bloggers τώρα σαν τώρα, που αυτό νοθεύεται σιγά σιγά και βλέπω τώρα κάποιους που ήταν και αρκετά καλοί και φεύγουν. Μπαίνουν κάποιοι καινούργοι, οι οποίοι όμως δεν κάνουν τίποτα. Αυτά όμως είναι ρεύματα των εποχών και πάντοτε υπάρχουν. Δηλαδή παλιά παίρνανε βαλίτσες και πήγαιναν στα σπίτια και δειγματίζανε που τα φέρνουν απ' έξω. Αυτό ήταν η blogger της εποχής τότε. Δηλαδή, για να σε κάνει influence για να αγοράσεις, το έφερε στην πόρτα σου και σου άνοιγε τη βαλίτσα ή τις σακούλες και έλεγε να σου πω, έχω φέρει από τη Γαλλία ή από την Ιταλία αυτό. Τώρα είναι η blogger. Το κακό ποιο είναι, ότι το σύστημα αυτό του τηλεφώνου, με αυτά την παραποίηση του σώματος, γιατί υπάρχουν όλες αυτές οι εφαρμογές που σε κάνουν πιο λεπτή, πιο ψηλή, πιο εκείνο, πιο άλλο, και φοράει ένα ρούχο, δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Πάει να το βάλει κάποια και δεν της πάει, γιατί βεβαίως θεωρούσε ότι είναι έτσι το σώμα ή εκείνο το άλλο και τους κάνουν ένα μπέρδεμα. Γι' αυτό και σιγά σιγά φεύγουν αυτές οι bloggers και influencers. Ο κόσμος όμως τώρα παίρνει κάποιους εξειδικευμένους για να τους φτιάξει την ντουλάπα, την παλιά και τα λοιπά στο σπίτι τους και αυτό είναι η καινούρια τάση. Παίρνεις δηλαδή έναν στυλίστα και του λες, σε παρακαλώ, μπορεί να είσαι εδώ πέρα, έχω κάποια πράγματα στην ντουλάπα μου και ή τα δίνουν σε ένα eBay και τα πουλάνε, κάποια παλιά κομμάτια, είναι αυτά μετά που λέγονται second hand ή vintage ή οτιδήποτε, και έτσι
πουλάνε κάποια, αγοράζουν κάποια άλλα και ξεκαθαρίζουν και την τουλάπα τους. Αυτή είναι η νέα τάξη πραγμάτων. Τελικά τα ρούχα μας χαρακτηρίζουνε. Πολύ. Μας χαρακτηρίζουν όμως για το πρώτο δεκάλεπτο τέταρτο. Μόνο. Εάν πας σε ένα κάλεσμα που δεν έχεις τον χρόνο να μιλήσεις με τον άλλον, σε χαρακτηρίζει και δυστυχώς ή ευτυχώς σε χαρακτηρίζει. Αν όμως έχεις χρόνο να μιλήσεις με τον άλλον, σε αυτό το κάλεσμα που φοράς ένα κίτρινο καναρινί κοστούμι, αλλά μιλάς σαν ένας φιλόσοφος του 50, είναι διαφορετικό. Εγώ θεωρώ ότι είναι πολλοί άνθρωποι, ειδικά εγώ, με μένα, σημαίνει, που ό,τι και αν φοράω, μετά από 10 λεπτά εξουδετερώνονται. Δεν ξέρουν, δεν θυμούνται καν τι φορούσα. Απλά θυμούνται τι τους είπα, πώς μιλήσαμε, πώς συμπεριφερθήκαμε, τι information έδωσε ο ένας τον άλλον μέσω των εμπειριών. Άρα λοιπόν το ρούχο είναι ένα ρούχο, είναι όπως εσείς οι πατέρες φοράτε αυτό το ρούχο γιατί υπηρετείτε, όπως είπατε, την Εκκλησία, το Χριστό κτλ. Αλλά από εκεί και πέρα είστε άνθρωποι που αν δεν είχατε έναν στόμπο με τους φίλους σας να είστε κάτι κτλ. Δεν θα είχε καμία σημασία. Έτσι είναι και με μένα και νομίζω με τους περισσότερους ανθρώπους. Δηλαδή, όταν τώρα τα κόπρανα ενός ελέφαντα μπαίνουν σε μία κορνίζα και ο Τζεφ Κούν τα πουλάει 1 εκατομμύριο, πρέπει να έχει. Ο Τζεφ Κούν είχε προετοιμάσει να δεχτούν αυτά τα κόπρανα. Εντάξει, κάτι καλό έκανε, κάπως τα έφερε μέχρι εκείνο το σημείο. Βέβαια, ευτυχώς δεν έχω το 1 εκατομμύριο να πάρω αυτά και παίρνω πολλά κόπρανα τσάμπα που μου τα δίνει πολλοί κόσμος με τη συμπεριφορά τους. Στην Ινδία τα έχουν δωρεάν από τους και τα έχουν και ευλογία. Από ελέφαντες, από τίγρεις και τα λοιπά είναι ευλογία. Οπότε κάθε περιοχή έχει τα δικά της. Και μακάρι ο κόσμος να δίνει και μια δεύτερη ευκαιρία και να μην χαρακτηρίζει τους ανθρώπους από τα ρούχα. Εγώ αυτό το λέω πάντα. Και λόγω του ότι εμένα μου λένε σε πάω, είσαι μάγκας, είσαι εκείνο, είσαι το άλλο, δηλαδή σαν να λέει έβαλα σε ένα πιο diverse ρούχο, που τώρα πια έτσι λέγεται diversity, αλλά είσαι πολύ μάγκα, σε πάω πολύ, έχεις πολύ, αυτό και τα λοιπά, το τι γίνεται δεν λέγεται. Λέω ναι, δεν πρέπει να βιαζόμαστε, αλλά εγώ σας λέω για τη δική μου φάση, ότι εμένα είναι μια πανοπλία, σαν να πρέπει να... Πώς ο ζωγράφος φοράει, ρε παιδί μου, μια ποδιά, ένα κάτι, για να μπορέσει να ζωγραφίσει και να μην χαλάει το ρούχο του, έτσι είμαι κι εγώ. Δηλαδή, εγώ αισθάνομαι να φορέσω αυτό το πράγμα, το φοράω αυτό. Δεν είναι, λέω όμως τον άλλον, βάλε τέτοιο. Οι βιτρίνες μου, η κολεξιόν μου και όλα είναι για απλούς ανθρώπους που μπορεί να είναι το λίγο καλύτερο ρούχο από αυτό που θα πήγαινε στο γυμναστήριο. Είναι ένα σκαλί παραπάνω. Ποτέ δεν θα έβαζα ρούχα πανάκριβα αν δεν με ενδιαφέρει, γιατί νομίζω ότι κανένας δεν χρειάζεται να φοράει πανάκριβα ρούχα και να μην έχει χρήματα για ένα ωραίο ποτό, χρήματα για να δώσει από το περίσσευμά του κάτι σε κάποιον που υστερείται και δεν έχει κάτι, ή να μην κάνει ένα λουλούδι δώρο σε κάποιο προσφυλή του άτομο. Αυτό. Θέλω να έχει χρήματα, να μπορεί στην ομίγυρή του να αισθάνεται χρήσιμος. Ταράσα, δεν ξέρω τελικά αν κάνουν τον παπά, αλλά η κουβέντα μας ήταν εξαιρετική και σας ευχαριστώ από καρδιάς για αυτή την υπέροχη κουβέντα που είχαμε και την ευγένεια της ψυχής σας. Εγώ ευχαριστώ και θέλω να σας πω ότι η φωνή σας και όλα έχει μια πραότητα που μακάρι να μπορούσαμε να συζητάμε και άλλες φορές και είναι μεγάλη μου χαρά που συνομιλήσαμε. Θα είναι χαρά μου και εκτός τηλεοπτικού δέχτη. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς που παραμείνατε μαζί μας. Να είστε όλοι καλά. Η Παναγία Ντάμα. Πες μου κάτι, πες μου ένα μυστικό. Πες μου κάτι που θα ξέρω μόνο εγώ. Στο αυτί ψιθύρισέ μου, μες στο στόμα μίλησέ μου, να είναι πάντα το δικό μας μυστικό. Πες μου κάτι, πες μου ένα μυστικό. Πες μου κάτι κι ας μη μοιάζει με σωστό. Στις σκιές σου να μιλήσω κι όλα πίσω να τα αφήσω, να είναι πάντα το δικό μας μυστικό.